Είμαι η πεόνια, ένα φυτό ενδυμικό. Μοιάζω με την ανεμόνα και το χρώμα μου λευκό. Θα τολμούσα να πω πως περνάω υπέροχα εδώ. Στον προφήτη Ηλία, στον Άγιο Νεκτάριο, στην Αρχίπολη και στο Φουντουκλή, με θαυμάζουν άνθρωποι πολλοί. Η πεονία αποτελεί ενδυμικό φυτό της Ρόδου από τα πιο εντυπωσιακά αγριολούλουδα του νησιού. Φυτρώνει σε μεγάλους αριθμούς στα πευκοδάση που βρίσκονται στο κέντρο του νησιού, κυρίως στο όρος προφήτης Ηλίας, στο δάσος του Αγίου Νεκταρίου, στην περιφέρεια της Αρχίπολης και στην περιοχή Φουντουκλή. Είναι φυτό ποώδες με βλαστό ύψους 30 έως 60 εκατοστά, με 5 άσπρα σέπαλα και με κίτρινους τίμονες. Το άνθος του έχει μήκος από 5 έως 8 εκατοστά και αποτελεί προστατευόμενο είδος.